Υπάρχει ένας εχθρός μέσα σου. Είναι σιωπηλός. Είναι αόρατος. Και κλέβει τη δύναμη σου κάθε μέρα. Τα κλινικά δεδομένα είναι αμήλικτα και επιβεβαιώνουν αυτό που πολλοί από εσάς αισθάνεστε ήδη στα σώματά σας. Ένας στους 3 ανθρώπους άνω των 60 ετών, ίσως ο γείτονάς σας, ίσως ο σύντροφός σας, ίσως εσείς, χάνει σταδιακά τη μυϊκή του δύναμη σε μια διαδικασία που η επιστήμη ονομάζει σαρκοπενία. Σταματήστε για μια στιγμή και σκεφτείτε το. Θυμάστε πότε ήταν η τελευταία φορά που σηκώσατε ένα παιδί στα χέρια σας χωρίς δεύτερη σκέψη, ή που ανεβήκατε 2-2 τα σκαλιά επειδή βιαζόσασταν? Αν αυτές οι αναμνήσεις μοιάζουν μακρινές, αν το άνοιγμα ενός βάζου απαιτεί πλέον στρατηγική και όχι απλώς δύναμη, τότε δεν φαντάζεστε πράγματα. Δεν είναι απλώς τα γυρατιά. Είναι το αποτέλεσμα μιας συγκεκριμένης βιολογικής διαδικασίας που επιταχύνεται σιωπηλά μέσα σας. Η κρυφή αλήθεια, αυτή που σπάνια συζητιέται στα ιατρεία, είναι η συσσόρευση των λεγόμενων κυτάρων ζόμπι. Φανταστείτε το σώμα σας σαν μια πολυσύχναστη, καλοκουρδισμένη πόλη. Τα περισσότερα κύτταρα είναι οι εργατικοί πολίτες που χτίζουν, επισκευάζουν και διατηρούν την πόλη ζωντανή. Όμως, με τον καιρό, κάποιοι πολίτες γερνούν. Αντί να αποσυρθούν ειρηνικά, μετατρέπονται σε βάνδαλους. Αυτά είναι τα κύτταρα ζόμπι. Δεν πεθαίνουν, αλλά ούτε και λειτουργούν σωστά. Απλώς κάθονται στις γειτονιές των μειών σας, καταλαμβάνουν χώρο και εκρίνουν συνεχώς φλεγμονώδεις τοξίνες, σαν να πετούν σκουπίδια στους δρόμους και να δηλητηριάζουν το νερό. Αυτή η χρόνια φλεγμονή είναι σαν ένα συνεχής, υπόκοφος θόρυβος που εμποδίζει τα υγιή κύτταρα να επικοινωνήσουν, να αναπτυχθούν και να επισκευάσουν τις βλάβες, οδηγώντας στην αργή αποσύνθεση της μυϊκής σας δύναμης. Και ποιος επωφελείται από μια πόλη γεμάτη βανδάλους? Αυτοί που πουλάνε κλειδαριές, συναγερμούς και υπηρεσίες καθαρισμού. Η σύγχρονη φαρμακοβιομηχανία λειτουργεί ακριβώς έτσι. Δεν σας προσφέρει μια λύση για να απομακρύνετε οριστικά τους βανδάλους από την πόλη σας. Αντιθέτως, σας πουλάει ακριβά φάρμακα για να διαχειριστείτε τις συνέπειες. Σας δίνει αντιφλεγμονώδη για να καθαρίσετε προσωρινά τα σκουπίδια από τους δρόμους, παυσίπονα για να μην ακούτε τις φωνές τους και στατίνες για να αντιμετωπίσετε τα προβλήματα κυκλοφορίας που προκαλεί το χάος. Κάθε χάπι αντιμετωπίζει ένα σύμπτωμα, συχνά δημιουργώντας ένα νέο, εγκλωβίζοντάς σας σε έναν ατελείωτο κύκλο φαρμακευτικής αγωγής. Το σύστημά τους ευδοκιμεί όταν η αιτία του προβλήματος παραμένει άθικτη. Η υγεία σας γίνεται απλώς μια συνδρομητική υπηρεσία. Αλλά εδώ είναι το εκπληκτικό μέρος. Τα κλειδιά του γερανού υπάρχουν ήδη. Βρίσκονται μέσα στο ίδιο σου το σώμα, κρυμμένα σε έναν αρχαίο βιολογικό μηχανισμό που περιμένει απλώς τη σωστή εντολή για να ενεργοποιηθεί. Αυτός ο αρχαίος μηχανισμός ονομάζεται αυτοφαγία. Είναι η έμφυτη ικανότητα του σώματός σας να καθαρίζει, να ανακυκλώνει, να ανανεώνεται. Φανταστείτε το ανοσοποιητικό σας σύστημα σαν έναν επιμελή κυπουρό. Στα νιάτα του, αυτός ο κυπουρός είναι ακούραστος, ξεριζώνοντας συνεχώς τα ζυζάνια, δηλαδή τα γερασμένα κύτταρα, πριν προλάβουν να ρίξουν σπόρους και να εξαπλωθούν. Όμως, μετά τα 60, ο κυπουρός αρχίζει να κουράζεται. Η ενέργειά του μειώνεται. Η όρασή του δεν είναι τόσο καλή. Κάποια ζυζάνια του ξεφεύγουν. Στην αρχή είναι λίγα. Ένα εδώ, ένα εκεί. Αλλά αυτά τα κύτταρα ζόμπι δεν είναι απλά ζυζάνια. Είναι δηλητηριώδη ζυζάνια. Απελευθερώνουν συνεχώς χημικές ουσίες, ένα τοξικό κοκτέιλ φλεγμονής που ονομάζεται SASP, δηλητηριάζοντας το γόνιμο έδαφος γύρω τους. Αυτό το τοξικό περιβάλλον εμποδίζει τα υγιή μυϊκά κύτταρα να αναπτυχθούν, σαν να προσπαθείτε να καλλιεργήσετε τριαντάφυλλα σε μολυσμένο χώμα. Και κάπως έτσι, ο κήπος των μειών σας αρχίζει σιγά σιγά να παρακμάζει. Αυτή δεν είναι μια θεωρία. Είναι μετρήσιμη βιολογία. Σκεφτείτε την Ελένη, 72 ετών από την Πάτρα. Η Ελένη ήταν πάντα η ψυχή της οικογένειας. Αυτή που οργάνωνε τα πάντα. Αυτή που σήκωνε τα εγγόνια της ψηλά στον αέρα. Πριν από 5 χρόνια, παρατήρησε ότι το ανέβασμα της σκάλας για το διαμέρισμα της την άφηνε με κομμένη την ανάσα. Το απέδωσε στην ηλικία. Έπειτα, το βάζο με το μέλι άρχισε να κερδίζει τη μάχη κάθε πρωί. Πέρυσι, γλίστρισε στο μπάνιο. Δεν έσπασε κάτι, αλλά ο φόβος ριζώθηκε μέσα της. Σήμερα, η Ελένη μετράει τα βήματά της. Αποφεύγει τις σκάλες. Λέει όχι στις προσκλήσεις για βόλτα. Ο κόσμος της έχει συρρικνωθεί στα όρια του σπιτιού της, όχι από επιλογή, αλλά από την προοδευτική κλοπή της δύναμής της. Κάθε χαμένη μυϊκή ίνα είναι ένα κομμάτι ελευθερίας που της αφαιρείται, μια ανάμνηση που δεν θα δημιουργηθεί ποτέ. Ο πόνος της δεν είναι μόνο σωματικός. Είναι ο πόνος της χαμένης ανεξαρτησίας. Αυτό που συνέβη στην Ελένη δεν είναι κακοτυχία. Είναι το άμεσο αποτέλεσμα αυτών των κυττάρων ζόμπι. Μια μελέτη ορόσημο που δημοσιεύθηκε το 2023 στο περιοδικό Nature Aging από ερευνητές της κλινικής Mayo έκανε μια τρομακτική σύνδεση. Οι ερευνητές μέτρησαν τα επίπεδα των φλεγμονωδών δικτών του SASP στο αίμα εκατοντάδων ατόμων άνω των 65 ετών. Τα αποτελέσματα ήταν σαφή και αδιαμφισβήτητα.
Όσο υψηλότερα ήταν τα επίπεδα αυτών των τοξινών, τόσο ταχύτερη ήταν η απώλεια μυϊκής μάζας και δύναμης λαβής μέσα στα επόμενα 3 χρόνια. Αυτό σημαίνει ότι οι επιστήμονες μπορούν πλέον να προβλέψουν την ταχύτητα της σωματικής σας παρακμής απλώς κοιτάζοντας το αίμα σας. Τα κύτταρα ζόμπι δεν είναι απλώς παθητικοί καταληψίες. Είναι ενεργοί σαμποτέρ. Στέλνουν συνεχώς λανθασμένα σήματα που λένε στο σώμα σας σταμάτα να χτίζεις, σταμάτα να επισκευάζεις, παράτατα. Είναι σαν να έχετε έναν προδότη μέσα στο ίδιο σας το στρατόπεδο. Και εδώ βρίσκεται η τραγική ηρωνία. Το ιατρικό σύστημα σήμερα δεν έχει κανένα εργαλείο για να απομακρύνει αυτόν τον προδότη. Αντίθετα, σας δίνει παυσίπονα για να αγνοήσετε τις ζημιές που προκαλεί. Σας δίνει φάρμακα για τη χολυστερίνη και την πίεση για να διαχειριστείτε τις παράπλευρες απώλειες της μάχης. Κάθε συνταγή είναι απλώς ένα προσωρινό μπάλωμα σε ένα σκάφος που βουλιάζει, ενώ κανείς δεν μπαίνει στον κόπο να κλείσει την τρύπα από όπου μπαίνει το νερό. Σας κρατούν σε μια κατάσταση διαχειριζόμενης παρακμής. Μια κατάσταση όπου είστε μόνιμα ασθενείς, μόνιμα πελάτες. Γιατί η αποκατάσταση της υγείας σας δεν είναι καλή για τις επιχειρήσεις. Η αλήθεια είναι ότι η δύναμη να καθαρίσετε τον κήπο σας από τα ζυζάνια και να απομακρύνετε οριστικά του σαμποτέρ υπάρχει ήδη μέσα σας. Δεν χρειάζεστε ένα νέο χάπι. Χρειάζεστε απλώς τις σωστές οδηγίες για να ενεργοποιήσετε τον κυπουρό που κοιμάται. Αλλά εδώ είναι που όλα αλλάζουν. Αλλά πώς ξυπνάμε αυτόν τον κοιμισμένο κυπουρό, πώς δίνουμε την εντολή για τον καθαρισμό, η απάντηση δεν βρίσκεται σε ένα ακριβό χάπι. Βρίσκεται σε έναν αρχαίο διακόπτη μέσα στα κύτταρά μας. Έναν κεντρικό ρυθμιστή ενέργειας που η επιστήμη ονομάζει AMPK. Σκεφτείτε την AMPK σαν το διαχειριστή ενός μεγάλου εργοστασίου. Όταν υπάρχει αυθονία καυσίμου, δηλαδή όταν τρώμε συνεχώς, ο διαχειριστής δίνει εντολή για παραγωγή και ανάπτυξη. Αλλά όταν το καύσιμο γίνεται σπάνιο, όπως συμβαίνει όταν κάνουμε μια παύση από το φαγητό, ο ίδιος διαχειριστής πατάει ένα κόκκινο κουμπί. Αυτό το κουμπί σταματά την παραγωγή και ενεργοποιεί το συνεργείο συντήρησης. Αυτό το συνεργείο είναι η αυτοφαγία. Αρχίζει να γυρνάει σε όλο το εργοστάσιο, να μαζεύει τα σπασμένα μηχανήματα, τα σκουριασμένα εξαρτήματα και τα συσσωρευμένα σκουπίδια, δηλαδή τα κύτταρα ζόμπι, και τα πηγαίνει για ανακύκλωση. Τα διασπάστα βασικά του συστατικά και τα χρησιμοποιεί για να επισκευάσει βλάβες ή να χτίσει νέα, πιο αποδοτικά μηχανήματα. Η κυκλική διαλυματική νηστεία, ένα απλό παράθυρο 14 ή 16 ωρών χωρίς φαγητό κάθε μέρα, είναι ο πιο ισχυρός τρόπος για να πατήσουμε συνειδητά αυτό το κόκκινο κουμπί. Δεν είναι δίαιτα. Είναι μια εντολή προς το σώμα σου. Μια εντολή για βαθύ καθαρισμό. Και ο καθαρισμός αυτός έχει αποτελέσματα που μπορείς να μετρήσεις στο αίμα σου. Σκεφτείτε το Δημήτριο Παπαδόπουλο. Ένας υπέροχος άνθρωπος 72 ετών από τη Γλυφάδα. Ο Δημήτριος ζούσε με διαβήτη τύπου 2 για πάνω από μια δεκαετία. Η ζωή του ήταν ένας λαβύρινθος από χάπια, μετρήσεις ζαχάρου και περιορισμούς. Κάθε πρωί ξυπνούσε με έναν πόνο στα γόνατα. Ακόμα και μια βόλτα μέχρι το περίπτερο του φαινόταν βουνό. Η ενέργειά του ήταν στα τάρταρα και ο γιατρός του μόλις του είχε πει ότι σύντομα θα χρειαζόταν ινσουλίνη. Ο Δημήτριος αισθανόταν παγιδευμένος, σαν το σώμα του να τον είχε προδώσει. Όταν το συνάντησα, ήταν δύσπιστος. «Γιατρέ, τα έχω δοκιμάσει όλα», μου είπε με μια φωνή γεμάτη παραίτηση. Του πρότεινα να δοκιμάσουμε για 90 ημέρες το πρωτόκολλο ενεργοποίησης AMPK, μια απλή νηστεία 16 ωρών κάθε μέρα, χωρίς να αλλάξουμε δραστικά το τι έτρωγε, αλλά το πότε. Η μεταμόρφωσή του δεν ήταν απλώς εντυπωσιακή. Ήταν συγκλονιστική. Μετά από μόλις 3 μήνες, οι εξετάσεις αίματος του Δημητρίου, που έγιναν στο Γενικό Νοσοκομείο Αγίου Παντελεήμονος, έμοιαζαν να ανήκουν σε άλλον άνθρωπο. Η γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη του, ο δείκτης που δείχνει το μέσο όρο του σακχάρου τους τελευταίους 3 μήνες, έπεσε από το επικίνδυνο 7,2% στο απολύτως φυσιολογικό 5,6%. Αυτό σήμαινε ότι ο διαβήτης του ήταν σε πλήρη ύφεση. Ο δείκτης της χρόνιας φλεγμονής, ίση αντιδρώσα πρωτεΐνη, μειώθηκε κατά 50%. Σκεφτείτε το. Η φωτιά που έκαιγε σιωπηλά μέσα του, έσβηνε. Αλλά το πιο απίστευτο ήταν αυτό που έδειξε η ανάλυση σύστασης σώματος. Ενώ έχασε 6 κιλά επικίνδυνους πλαχνικού λίπους από την κοιλιά του, ταυτόχρονα κέρδισε 800 γραμμάρια καθαρής μυϊκής μάζας. Το σώμα του δεν απλώς έκαιγε λίπος. Ανακύκλωνε τα ελαττωματικά κύτταρα και έχτιζε στη θέση τους δυνατό, λειτουργικό μη. Ο ίδιος ο παθολόγος του τον κοιτούσε άναυδος. Αλλά οι αριθμοί ήταν μόνο η μισή ιστορία. Η πραγματική νίκη ήταν στη φωνή του Δημητρίου όταν μου τηλεφώνησε. «Γιατρέ», μου είπε συγκινημένος, «σήμερα ανέβηκα στον ημιτό. Περπάτησα για 1 ώρα χωρίς να σταματήσω και χωρίς φόβο. Νιώθω σαν να μου χάρισαν πίσω τη ζωή μου». Αυτή η δύναμη δεν ανήκει μόνο στο Δημήτριο. Ανήκει σε όλους μας. Είναι το κληροδότημα της εξέλιξής μας, ένας μηχανισμός επιβίωσης και ανανέωσης που περιμένει σιωπηλά να τον ενεργοποιήσουμε.
Οι μελέτες που δημοσιεύονται πλέον κάθε μήνα σε κορυφαία επιστημονικά περιοδικά επιβεβαιώνουν ξανά και ξανά αυτό που ο Ιπποκράτης γνώριζε ήδη πριν από 2.000 χρόνια: το σώμα έχει την έμφυτη ικανότητα να αυτοθεραπεύεται, αρκεί να του δώσουμε την ευκαιρία. Η ενεργοποίηση της AMPK μέσω της νηστείας δεν είναι απλώς ένας τρόπος για να χάσεις βάρος ή να ρυθμίσεις το ζάχαρο. Είναι ένας τρόπος να δώσεις εντολή στα κύτταρά σου να καθαρίσουν το σπίτι. Να απομακρύνουν τους βανδάλους, να σβήσουν τη φλεγμονή και να ξαναχτίσουν τα θεμέλια της δύναμής σου. Είναι το κλειδί για να μετατρέψεις το σώμα σου από μια αποθήκη γερασμένων κυτάρων σε ένα αποδοτικό εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας και ζωτικότητας. Αλλά η επιτυχία του Δημητρίου δεν κρύβεται μόνο στο πότε έτρωγε. Το πραγματικό μυστικό, αυτό που πολλαπλασίασε τα αποτελέσματά του, ήταν στο τι ακριβώς έτρωγε στο πρώτο του γεύμα για να σπάσει την νηστεία. Το μυστικό του Δημητρίου και το κλειδί για να μετατρέψεις την νηστεία από απλή αποχή σε ισχυρό εργαλείο αναδόμησης δεν είναι περίπλοκο. Είναι όμως απόλυτα κρίσιμο. Σκέψου το σώμα σου μετά από 16 ώρες καθαρισμού. Είναι σαν ένα στεγνός σπόγκος. Είναι έτοιμο να απορροφήσει ό,τι του δώσεις με πρωτοφανή αποτελεσματικότητα. Αυτή η κατάσταση αυξημένης ευαισθησίας στην ινσουλίνη είναι μια δίκοπη λεπίδα. Αν σπάσεις την νηστεία σου με ψωμί, ζυμαρικά ή κάτι γλυκό, είναι σαν να ρίχνεις ζαχαρόνερο σε ένα διψασμένο φυτό. Θα του δώσεις μια στιγμιαία όθηση, αλλά θα προκαλέσεις μια τεράστια έκρηση ινσουλίνης που θα κλείσει αμέσως το διακόπτη της αυτοφαγίας και θα δώσει σήμα στο σώμα να αποθηκεύσει λίπος. Καταστρέφεις όλη τη σκληρή δουλειά των προηγούμενων ωρών. Το πρώτο γεύμα πρέπει να στείλει ένα διαφορετικό σήμα. Ένα σήμα που λέει: ο καθαρισμός τελείωσε. Τώρα είναι ώρα να χτίσουμε. Με τα καλύτερα υλικά. Η φόρμουλα είναι απλή και αποτελείται από 3 θεμελιώδη στοιχεία. Πρώτον, υψηλής ποιότητας πρωτεΐνη. Αυτά είναι τα τούβλα για την ανοικοδόμηση των μειών σου. Στόχευσε σε 30 γραμμάρια. Αυτό μπορεί να είναι 2 ή 3 αυγά, ιδανικά βιολογικά. Ή ένα μεγάλο κεσεδάκι πλήρες τραγγιστό γιαούρτι. Ή μια καλή μερίδα ψάρι, όπως σαρδέλες ή σκουμπρί, πλούσια και σε ω3. Δεύτερον, υγιεινά λιπαρά. Το λίπος δεν είναι εχθρός σου. Είναι το σήμα προς τον εγκέφαλό σου ότι είσαι χορτάτος και βοηθάς στη σταθεροποίηση του σακχάρου στο αίμα, αποφεύγοντας τις λιγούρες. Μιλάμε για εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, κατά προτίμηση από την Κρήτη ή την Καλαμάτα, ραντισμένο άφθονο πάνω στα πάντα. Μιλάμε για μια χούφτα ελιές, λίγο αβοκάντο ή μερικά καρύδια. Τρίτον, φυτικές ίνες από λαχανικά. Οι ίνες τρέφουν τα καλά βακτήρια του εντέρου σου και επιβραδύνουν την πέψη, εξασφαλίζοντας μια σταθερή απελευθέρωση ενέργειας. Μια μεγάλη σαλάτα με σκούρα πράσινα λαχανικά όπως ρόκα και σπανάκι ή βραστά χόρτα είναι ιδανική. Φαντάσου λοιπόν το πιάτο του Δημητρίου: 3 αυγά μάτια τηγανισμένα σε ελαιόλαδο, δίπλα σε μια γενναία μερίδα βραστά σταμνάγκαθια περιχυμένα με φρέσκο λεμόνι και λάδι και μερικές ελιές καλαμών. 0 ζάχαρη. Μέγιστη θρέψη. Τώρα, μερικές σημαντικές προφυλάξεις. Αυτή η προσέγγιση είναι ισχυρή. Πολύ ισχυρή. Αν παίρνεις φάρμακα για το διαβήτη ή την υπέρταση, είναι επιτακτικό να μιλήσεις με τον γιατρό σου πριν ξεκινήσεις. Η νηστεία μπορεί να μειώσει τόσο γρήγορα τα επίπεδα του σακχάρου και της πίεσης που οι δόσεις των φαρμάκων σου μπορεί να χρειαστούν άμεση προσαρμογή για να αποφύγεις την υπογλυκαιμία ή την υπόταση. Ξεκίνα αργά. Ίσως με ένα παράθυρο νηστείας 12 ωρών τις πρώτες μέρες και σταδιακά αύξανε το στις 14 ή 16. Άκου το σώμα σου. Αν νιώσεις ζάλι ή αδυναμία, σπάσε την νηστεία σου με κάτι μικρό και θρεπτικό και προσπάθησε ξανά την επόμενη μέρα. Δεν υπάρχει βιασύνη. Η συνέπεια είναι πιο σημαντική από την τελειότητα. Και πότε θα δεις αποτελέσματα, η αλλαγή δεν θα συμβεί από τη μια μέρα στην άλλη. Αλλά μέσα στις πρώτες 2 εβδομάδες, οι περισσότεροι άνθρωποι, όπως ο Γιάννης 70 ετών από τη Θεσσαλονίκη, αναφέρουν μια αξιοσημείωτη μείωση στο φούσκωμα και μια αύξηση στη διανοητική διάβγεια. Νιώθουν ελαφρύτεροι, πιο συγκεντρωμένοι. Οι βαθύτερες αλλαγές, η μείωση της φλεγμονής και η έναρξη της μυϊκής ανασύνθεσης χρειάζονται χρόνο. Δώσε στο σώμα σου τουλάχιστον 90 ημέρες για να ολοκληρώσει έναν πλήρη κύκλο καθαρισμού και αναδόμησης. Αυτό το πρώτο γεύμα, το σωστά δομημένο γεύμα, είναι αυτό που δίνει το σήμα για την έναρξη της μυϊκής πρωτεϊνοσύνθεσης. Είναι η σπίθα που ανάβει τη μηχανή. Αλλά για να συνεχίσει να καίει αυτή η φωτιά όλη μέρα, για να βεβαιωθείς ότι το σώμα σου παραμένει σε κατάσταση αναδόμησης και δεν επιστρέφει στην αποθήκευση λίπους, χρειάζεσαι κάτι ακόμα. Χρειάζεσαι το σωστό καύσιμο για το δεύτερο γεύμα σου. Και εδώ είναι που οι περισσότεροι κάνουν το κρίσιμο λάθος. Ενώ το πρώτο γεύμα ενεργοποιεί τη διαδικασία, το δεύτερο γεύμα είναι αυτό που την τροφοδοτεί. Και το μυστικό για να το κάνει σωστά κρύβεται σε μια συγκεκριμένη αναλογία μακροθρεπτικών συστατικών που διατηρεί την ινσουλίνη χαμηλά, ενώ ταυτόχρονα παρέχει τα απαραίτητα αμινοξέα για συνεχή μυϊκή επισκευή. Ας κάνουμε μια παύση και ας τα βάλουμε όλα σε μια σειρά.
Έχουμε αποκαλύψει ότι ένας σιωπηλός εχθρός, τα κύτταρα ζόμπι, συσσωρεύονται στους ιστούς σου, δημιουργώντας ένα τοξικό περιβάλλον χρόνιας φλεγμονής που κυριολεκτικά τρώει τους μύες σου και κλέβει τη ζωτικότητά σου μέρα με τη μέρα. Είδαμε πως το σύγχρονο ιατρικό σύστημα, με την αιμονή του στα φάρμακα, συχνά προσφέρει απλώς ακριβά μπαλώματα που καλύπτουν τα συμπτώματα, αφήνοντας την αιτία του προβλήματος να μεγαλώνει. Αλλά το πιο σημαντικό που μάθαμε είναι ότι δεν είσαι αβοήθητος. Το σώμα σου διαθέτει έναν πανίσχυρο, έμφυτο μηχανισμό αυτοεπισκευής που ονομάζεται αυτοφαγία, έναν κυπουρό που περιμένει να τον ξυπνήσεις. Η κυκλική διαλυματική νηστεία δεν είναι απλώς μια δίαιτα, είναι το κλειδί που ενεργοποιεί αυτόν τον μηχανισμό, δίνοντας την εντολή για βαθύ καθαρισμό. Και το πρώτο σου γεύμα, το σωστά δομημένο γεύμα με πρωτεΐνη, καλά λιπαρά και φυτικές ίνες, είναι το σήμα που μετατρέπει τον καθαρισμό σε ανοικοδόμηση. Αυτή η γνώση δεν είναι απλώς ενδιαφέρουσα. Είναι απελευθερωτική. Αλλάζει ριζικά τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε το γύρας. Δεν είναι πλέον μια αναπόφευκτη κατηφόρα προς την αδυναμία και την εξάρτηση. Είναι μια ευκαιρία. Μια πρωτοφανής ευκαιρία να πατήσεις το κουμπί της επαναφοράς, να καθαρίσεις το σύστημα από δεκαετίες συσσωρευμένων βλαβών και να χτίσεις μια πιο δυνατή, πιο ενεργητική, πιο ανθεκτική εκδοχή του εαυτού σου πάνω στα στέρεα θεμέλια της σοφίας και της εμπειρίας σου. Ο Δημήτριος από τη Γλυφάδα δεν είναι μια εξαίρεση, είναι η απόδειξη. Πήρε τον έλεγχο, ακολούθησε το πρωτόκολλο και πήρε πίσω όχι μόνο την υγεία του, αλλά και τη χαρά να ανεβαίνει στο βουνό, την ελευθερία του. Σκέψου την Ελένη, που ο φόβος της πτώσης συρρίκνωσε τον κόσμο της στα όρια του σπιτιού της. Η ιστορία της θα μπορούσε να είναι διαφορετική. Τώρα είναι η δική σου σειρά. Είναι η δική σου στιγμή να αποφασίσεις. Θα συνεχίσεις να είσαι ο παθητικός δέκτης της γύρανσης ή θα γίνεις ο ενεργός αρχιτέκτονας της υγείας σου, αν αυτές οι πληροφορίες είχαν αξία για σένα, αν άγγιξαν κάτι μέσα σου, αν σου έδωσαν έστω και μια σπίθα ελπίδας, σε παρακαλώ, κάνε like σε αυτό το βίντεο. Η δική σου απλή κίνηση βοηθά τον αλγόριθμο να το δείξει σε περισσότερους ανθρώπους που το χρειάζονται. Μοιράσου το. Σκέψου έναν γονιό, έναν θείο, έναν φίλο, έναν άνθρωπο που αγαπάς και που ίσως έχει παραιτηθεί, πιστεύοντας ότι ο πόνος και η αδυναμία είναι το αναπόφευκτο πεπρωμένο του. Στείλε του αυτό το βίντεο. Μπορεί να είναι το δώρο που θα του αλλάξει τη ζωή. Και τέλος, κάνε εγγραφή στο κανάλι και ενεργοποίησε τις ειδοποιήσεις πατώντας το καμπανάκι. Γιατί αυτό που συζητήσαμε σήμερα, όσο ισχυρό κι αν είναι μόνο το πρώτο βήμα. Η πραγματική μαγεία, η εκθετική βελτίωση, συμβαίνει όταν συνδυάζεις τον πρωινό καθαρισμό της νηστείας με τη συνεχή, στρατηγική τροφοδοσία των μειών σου κατά τη διάρκεια της ημέρας. Στο αμέσως επόμενο βίντεο θα σου αποκαλύψω την ακριβή φόρμουλα για το δεύτερο γεύμα σου, τη στρατηγική που κλειδώνει τη μυϊκή ανάπτυξη και μετατρέπει το σώμα σου σε μια μηχανή καύσης λίπους για όλο το 24ωρο. Μην το χάσεις. Και να θυμάσαι πάντα αυτό, η δύναμη σου δεν χάθηκε ποτέ. Είναι εκεί. Απλώς περιμένει τις σωστές εντολές για να ξυπνήσει.